Μελίνα, γεια σου Μελίνα. Μελίνα. Μπαμπά, μπαμπά, κάνε άκρη, κάνε άκρη. Έτσι κάνει άκρη, απ' την άλλη ρε πατέρα. Χριστίνα. Κοίτα πως το έχει πάει στο στόμα. Όμως δεν σταμάτησε. Είναι και ένας κόσμος. Το φάγες όλο. Εκεί πάει το πρόβλημα. Επειδή εδώ έχουν παγιγύρες 15. Δεν 16, αφού λέει ο παππούς, ο πεθερός μου, ότι το εγκρίνει και αλλιώς από τα γεραστάτωμενος είναι αμέσως μετά της Παναγίας, κάποιοι θα έρθουν εδώ, θα παραγγείλουν, ολοκλήρωση. Λοιπόν, 17. Εγκρίνεται. Εγκρίνεται, εγώ, το χρόνο να κάνει και να είμαστε αντίθετα καλό σήμερα, 120. Μετρημένα που είμαστε τόσοι, ναι. Εγώ ναι, γιατί ο βλάχος κάθεται στην πλάι. Πώς μπαίνει το πρόβατο μέσα. Το χρόνο να γίνομαι 250. Το παρακολουθώ και τόσο φώτος και λιγότερα. Είχαμε τους συμβολικούς πολλούς. Το λόγο στο Βασίλη, στο Γιάννη. Ο Τίνος έχει τώρα την υποχρέωση να αρχίσει. Τότε θα ρίχνω να συμπληρώσω. Προσωπικούς, δεν υπάρχει Εδώ είμαι, λέει και το Πάρε το μιλιέτο, πάρε κοντά μου να πείτε. Ένα στίχο από το τραγούδι που λέει φίλοι μου καλώς ορίσατε, αδέρφια καλώς ορίσατε, ξαδέρφια καλώς ορίσατε και εγώ καλώς σας βρήκα. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε, τούτο τον χρόνο των καλών, τον άλλο ποιος το ξέρει. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τα παιδιά εδώ που πάντα έχουν κουραστεί, τον Κώστα, τον Γιάννη, τον Τίνο. Προσωπικά εγώ είμαι από αυτούς που δεν μπορώ να προσφέρω πολλά, γιατί είμαι τόσο μακριά. Είμαι όμως πάντα νοερά με τη σκέψη μου εδώ στη Γρανίτσα, στο χωριό, στους συγγενείς, στους φίλους. Πιστέψτε με ότι αυτό που έγινε εδώ με το Παπασεκέικο είναι πρωτοποριακό, όχι μόνο για τη Γρανίτσα, αλλά μπορώ να σας πω και για την Ελλάδα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο έθιμο, το οποίο συνηθίζουν οι Αμερικανοί πάρα πολύ, διότι αυτοί το έχουν ανάγκη και θα σας πω γιατί. Αυτοί το έχουν ανάγκη αυτό υπερβολικά, διότι δεν γνωρίζουν αδερφός τον αδερφό, ξάδερφος τον ξάδερφο, συγγενής τον συγγενή. Δυστυχώς το σύστημά τους, η κουλτούρα τους έχει απομακρύνει τη συγγένεια. Εμείς διατηρούμε τους συγγενείς μας, τους στενούς αλλά και τους μακρινούς και απόδειξε αυτό που κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι δεν πρέπει να το αφήσουμε να χαλαρώσει και να φύγει από την τροχιά που το βάλαμε. Βέβαια πάνω σε αυτό που είπε και ο Γιάννης, ότι αυτό για να συνεχιστεί χρειάζεται κάποιες προϋποθέσεις. Δεν πρέπει να αφήσουμε έναν ή δύο ανθρώπους να υπομισθούν τα βάρη και τα οικονομικά, αλλά και τις εργασίες της προσωπικής. Όποιος λοιπόν μπορεί να προσφέρει
προσωπική εργασία είναι πάρα πολύ σοβαρό και αναγκαίο. Και βέβαια πιστεύω ότι τα οικονομικά βάρη θα πρέπει να μοιραστούν εξίσου ή σε όλους για να μπορούμε να λέμε ότι άνετα θα έχουμε την ίδια συγκέντρωση και τον χρόνο. Διότι δεν το κάνουμε. Αν αφήσουμε έναν-δυο ανθρώπους να αναλάβουν τα έξοδα μια-δυο φορές, να μην είμαστε, κανείς δεν έχει έτσι. Λοιπόν, εάν όλοι συμφωνείτε σε αυτό το πράγμα, θα πρέπει αυτό να το αρχίσουμε από σήμερα και μελλοντικά κάθε επιτροπή που θα έχουμε βέβαια θα αναλαμβάνει για να οργανώνει αυτό το ωραίο συνάντηση που έχουμε για να συνεχιστεί, να γνωριστούν τα παιδιά μας, τα αγώνια μας και να παντρευτούν και όλα. Γιατί όχι, εδώ πέρα έχουμε και καλά αγόρια και καλά κορίτσια. Γιατί όχι, Βεβαίως. Γιατί να πάμε να βρούμε. Ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου φαίνεται και ακούει τον πάρπο με το καλό το άλογο, φαίνεται κάτω από το σαμάρι. Να με συγχωρείτε γράφτε το αυτό εσείς οι νεότεροι. Αλλά τώρα λέω, γιατί να φέρουμε απ' έξω αφού μπορούμε μεταξύ μας. Βεβαίως. Βασίλη, θα πούμε και καλά. Φέτο πρέπει να πάρουμε γαμπρούς οργανωτές. Πρώτα γαμπρούς και μετά εμείς οι υπόλοιποι. Πρώτα θα ρωτήσουν οργανωτές γαμπροί και μετά θα πάμε πλησιά. Θα τιμήσουμε τους γαμπρούς μας. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα περισσότερο. Σας εύχομαι όλοι. Περάστε στο ευρύτερο κοινό, διότι σήμερα χάρηκα που βρήκα 3 ανθρώπους από τη Θεσσαλονίκη που ήρθαν εδώ πέρα, κοιμήθηκα μου είπαν ότι κοιμήθηκα στο αυτοκίνητο το βράδυ γιατί δεν ήμουν εκεί. Δεν μάθαμε όμως τίποτα. Εντάξει. Αλλά εμείς τα κάναμε Τους είπαν να πάνε κάπου άλλο δεν πήγαν, στη φαγίστα. Καλό υπόλοιπο καλοκαίρι, καλό φθινόπωρο, καλό χειμώνα. Εντάξει, αν μπορέσεις, Πώς μπορεί ο καθένας. όχι, αν μπορέσεις μια μέρα να πάρεις ένα μπόρι να έρθει, τελειώνει. Γεια σας σουλιώτες στα μαϊδί, σουλιώτες παλικάρια, που κρύβετε στα στήθια σας αδιάφορα ουδάρια. Όλοι μας ορκιζόμαστε πάει μας να συζήτησουμε όπως τα καρδιάνα. Άντε ρε παλικάρια και ποιος θα πάει να βγάλω στον ομογόρο τύρο. Εγώ απέντε λάτω, άρτο και πήγαινε. Βεζίρι μου όλη πασά, το σούλιο κοστόμετες με την πασά θα πάρει. Και στα βράχια του ψηλά, τα γιάρα να κατέβουν, να κατεβώ για να διαβείς, καμπάνα να προβάλλεις, τα πιο μου το έφτανε τώρα παιδιά μου, που χέσανε είναι διευτελάκια για σένα. Πιάστε τον και σφάξτε τον, σαν αρνί, σαν τραή, σαν αρνί και δράκα να κατοράσουν και να πει, να σφράγει τη σελίδα. Να είστε καλά.